Αναγνώριση καλών πρακτικών. Υπάρχουν κάποιες πρακτικές χρήσης οι οποίες προτείνεται πάντα από την κοινότητα χρηστών να εφαρμόζονται. Αυτές οι πρακτικές καλής χρήσης αφορούν ένα πλήθος από επιλογές, καταστάσεις, συνθήκες, όπως για παράδειγμα εάν υπάρχει ένα φύλλο, υπάρχει μια πρόταση καλής πρακτικής ποτέ να μην αφήνουμε τις default ονομασίες. Δηλαδή υπάρχει εδώ πέρα το φύλλο sheet 1, κάθε νέο Excel έχει ένα sheet 1, οπότε για να ξέρουμε εμείς τι ακριβώς αφορά το sheet 1, γιατί μπορεί να γεμίσει το αρχείο μας με πάρα πολλά φύλλα, καλό είναι να πηγαίνουμε και να αλλάζουμε την ονομασία. Υπάρχουν δύο τρόποι για να αλλάξουμε την ονομασία ενός φύλλου. Ο ένας είναι να κάνουμε δεξί κλικ και να επιλέξουμε την επιλογή Rename, ή να βάλουμε τον cursor πάνω και να κάνουμε ένα διπλό κλικ έτσι ώστε να αλλάξει. Βλέπετε ότι έχει σκουρίνει και να βοζίνει ο cursor. Τώρα μπορώ να το σβήσω και να γράψω εδώ έξοδα εβδομάδας. Καλό είναι να αποφεύγετε να βάζετε κενά ή παράξενους χαρακτήρες. Μπορείτε να βάζετε την κάτω παύλα, το underscore ή μια παύλα, αλλά αποφύγετε να βάζετε χαρακτήρες όπως θαυμαστικά, μεγαλύτερα του, παρενθέσεις και τα σχετικά. Αν και οι παρενθέσεις δεν δημιουργούν πρόβλημα, γιατί μπορείτε να έχετε δύο φύλλα, όπως βλέπετε εδώ πέρα έχω το προσωπικό και το προσωπικό table, οπότε δεν υπάρχει πρόβλημα σε αυτό. Μπορείτε να μετακινηθείτε έτσι εύκολα μέσα σε ένα φύλλο και να ξέρετε ακριβώς που θα πάτε. Ξέρετε δηλαδή ότι αυτό, άσχετα αν λεγόταν sheet 2 ή sheet 3 κατά τη δημιουργία του, αφορά τα κέρδη και είναι εύκολο να το εντοπίσετε και να πάτε γρήγορα σε αυτό. Ένας γρήγορος τρόπος να πλοηγηθώ μέσα στο φύλλο μου είναι να χρησιμοποιήσω συντομεύσεις. Οι συντομεύσεις μπορούν να χρησιμοποιηθούν με συνδυασμό πλήκτρων από το πληκτρολόγιο. Για παράδειγμα, εάν είμαι εδώ στα έσοδα και θέλω να πάω στην... ή μάλλον θα ήταν καλύτερο να το κάνω στους πελάτες που είναι ένας μεγαλύτερος πίνακας. Σας υποθέσουμε ότι είμαι εδώ πέρα, θέλω να πάω να βρω το τηλέφωνο. Αν πατήσω Ctrl δεξιά θα πάει στην τελευταία στήλη, στη στήλη I. Εάν θέλω να πάω στο τέλος του αρχείου εντελώς, στην τελευταία στήλη και ξαναπατήσω Ctrl δεξιά, βλέπετε ότι πήγα στη στήλη XFD. Εάν πατήσω τώρα Ctrl αριστερά, πήγε στην τελευταία διαθέσιμη στήλη από τον πίνακά μου και ξανά Ctrl αριστερά, πήγε στην πρώτη στήλη. Αντίστοιχα, αν πατήσω Ctrl End, θα με πάει στην τελευταία εγγραφή του πίνακα. Βλέπετε ότι έχει πάει στην εγγραφή I102. Πώς ξέρω ότι είναι η I102? Είπαμε ότι μπορούμε να δούμε το ενεργό κελί εδώ πάνω στο κουτί αριστερά. Μπορούμε επίσης να χρησιμοποιήσουμε αυτό το κουτί για να πάμε σε κάποια εγγραφή. Δηλαδή ξέρουμε ότι έχουμε κάποια χρήσιμη πληροφορία στην εγγραφή στο κουτί Α2. Άμα πάω εδώ πάνω και γράψω Α2 και πατήσω Enter, βλέπετε ότι μεταφέρθηκε ο cursor μου στο ενεργό κελί στο Α2. Επίσης μπορώ να ονοματίσω κάποιες περιοχές. Για παράδειγμα, έχω ήδη ονοματίσει μια περιοχή εδώ πέρα σαν πίνακα προσωπικού, οπότε όταν είμαι εδώ πέρα και πατήσω αυτό το βελάκι μπορεί να με πάει κατευθείαν σε αυτόν τον πίνακα. Η ονομάτιση, να ξέρετε, μπορεί να διαχειριστεί μέσα από την καρτέλα Name Manager απάνω στην επιλογή Formulas. Εδώ αν πατήσουμε μπορούμε να δούμε διάφορες περιοχές και μπορούμε να ονοματίσουμε κάθε κελί, ακόμα και ένα ατομικό κελί. Για παράδειγμα, αν πάω στον προϋπολογισμό και πάω εδώ στο καθαρό σύνολο, αυτό το κελί μπορώ να το βαφτίσω και να το πω γενικό σύνολο. Θα βάλω εδώ γενικό σύνολο και αν πατήσω Enter, δεν το αρέσει γιατί έβαλα και κενό, θα βάλω γενικό σύνολο, Enter. Τώρα βλέπετε έχει προσθεθεί στις διαθέσιμες επιλογές. Μπορώ να πατήσω το table, μπορώ να πατήσω το γενικό σύνολο και με ξαναπάει σε εκείνο το κελί. Βλέπετε ότι τώρα πια έχει ονοματιστεί το κελί και αν φτάσει ο cursor μου στο συγκεκριμένο κελί, το οποίο ήταν το R34, τώρα πια δεν εμφανίζεται το R34 αλλά φαίνεται το όνομα του κελιού. Είπαμε, για να διαχειριστούμε τα ονοματισμένα κελιά και τις ονοματισμένες περιοχές, πάμε στα Formulas, εδώ Formulas, Name Manager, και θα βρούμε αυτό εδώ το κελί με την ονομασία του. Επίσης, ένας πάρα πολύ γρήγορος τρόπος είναι να χρησιμοποιήσουμε τη συντόμευση Ctrl G και να ενεργοποιήσουμε το εργαλείο Go To. Εάν πατήσω Ctrl G,
βλέπετε ότι εδώ πέρα έχει διάφορα σημεία στα οποία έχω πάει μέσα στην πρόσφατη ιστορία χρήσης εφαρμογής. Εάν θέλω λοιπόν εδώ πέρα να του πω ότι ξέρετε, θέλω να πάω στο δείγμα προσωπικό, στον πίνακα τάδε ή στο κελί R34, αν θυμάστε ήταν αυτό το οποίο είχαμε ονοματίσει εμείς, ή στους πελάτες. Ας υποθέσουμε ότι θέλουμε να πάμε στο κελί Α2 εδώ στη συγκεκριμένη σελίδα. Πατήσω λοιπόν εδώ Α, είναι ελληνικά Α2 και πατήσω Enter. Βλέπετε ότι ενεργοποιήθηκε το κελί Α2 στο συγκεκριμένο φύλλο. Αν θέλω να πάω στο φύλλο κέρδη Α2 ή πελάτες Α2 όπως ήμουνα πριν, ας επιστρέψω στον προϋπολογισμό, να πάω εδώ, να πατήσω Ctrl G και μπορώ να πατήσω εδώ πέρα να βάλω το όνομα του αρχείου. Βλέπετε υπάρχει ήδη εδώ πέρα προσυμπληρωμένο, το όνομα του αρχείου είναι 01 δείγμα XLS, υπάρχει ο πίνακας πελάτες, μπαίνει ένα θαυμαστικό και μετά μπαίνει το όνομα του κελιού το οποίο θέλω να πάω. Ας πάμε στο κέρδη Α2, θα γράψω εδώ πέρα με ελληνικά τη λέξη κέρδη και θα αφήσω το θαυμαστικό Α2 και θα πατήσω Enter και βλέπετε ότι ήρθαμε σε αυτήν εδώ σε αυτό το φύλλο, στην γραμμή 2 στη στήλη Α. Είναι το κελί που περιέχει τις λέξεις σε χιλιάδες ευρώ.